ημιτελικής φάσης του κυπέλου μεταξύ Ολυμπιακού Παναθηναϊκού. Είναι μια προσφορά της Φάγε. Διαιτητής του σημερινού ντέρμπι είναι ο Αγρινιώτης κύριος Νικάκης, με επόπτες γραμμών τους κυρίους Τσάση και Ξιθάλη. Ο Παναθηναϊκός στο σημερινό ντέρμπι, κυρίες και κύριοι, θα παραταχθεί με την εξής ενδεκάδα. Νούμερο 1 Αμπαδιωτάκης. Νούμερο 2 Χατζιαθανασίου. Νούμερο 3 Καλατζής. Νούμερο 4 Μαραγκός. Νούμερο 5 Καλιτζάκης. Νούμερο 6 Κουρμπανάς. Νούμερο 7 Σαραβάκος. Νούμερο 8 Αντωνίου. Νούμερο 9 Βαζέχα. Νούμερο 10 Κόλεφ. Νούμερο 11 Γιοργαμλής. Τεχνικός του Παναθηναϊκού ο Βούλγαρος Κρίστο Μπόνεφ. Για τον Ολυμπιακό νούμερο 1 Ράντος. Νούμερο 2 Αποστολάκης. Νούμερο 3 Καραταΐδης. Νούμερο 4 Μαυρομάτης. Νούμερο 5 Αλεξίου. Νούμερο 6 Τσαλουχίδης. Νούμερο 7 Τσιαντάκης. Νούμερο 8 Κοφίδης. Νούμερο 9 Αναστόπουλος. Νούμερο 10 Ντέταρη. Νούμερο 11 Μητρόπουλος. Προπονητής του Ολυμπιακού ο Ούγγρος Ίμρε Κόμορα. Για το ντέρμπι της ημιτελικής φάσης του κυπέλου στη σέντρα ο Παναθηναϊκός και από τον Κόλεφ ο Χατζιαθανασίου. Προσπάθεια με τον Αντωνίου. Βαζέχα. Έγινε η σέντρα, μπαίνει ο Αντωνίου και η πρώτη ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό. Προτού συμπληρωθεί το πρώτο λεπτό, ο Αντωνίου βρέθηκε πολύ κοντά. Τον βλέπουμε εδώ. Πήρε τη σέντρα από τον Βαζέχα. Ξανά η φάση. Δείτε την προσπάθεια του Βαζέχα. Γίνεται η σέντρα, πετάγεται ο Αντωνίου. Πιο γρήγορος από τον τερματοφύλακα του Ολυμπιακού το Ράντο, το σούτ όμως έστειλε την μπάλα out. Αλεξίου με τον Αποστολάκη. Προσπάθεια του Αποστολάκη, ο Αναστόπουλος κέρδισε φάουλ από τον Χατζιαθανασίου. Χατζιαθανασίου που φαίνεται από την πρώτη στιγμή ότι έχει εντολή να παρακολουθεί τον Αναστόπουλο. Ο Ντέταρη λοιπόν εκτελεί το φάουλ. Από τον Μαραγκό η κεφαλιά, προσπάθεια του Καλιτζάκη, πλάγιο out για τον Ολυμπιακό. Καλιτζάκης που τον βλέπουμε δεξιά παραχώρησε το πλάγιο που θα κάνει τώρα για τον Ολυμπιακό ο Στράτος Αποστολάκης. Καλιτζάκης, Γιοργαμλής, προσπαθεί ο Βαζέχα, σειρά του Σαραβάκου. Βγάζει τον Μαραγκό, ο οποίος ξεφεύγει από τον Αλεξίου που τον ανατρέπει και έχουμε φάουλ σε βάρος του Ολυμπιακού. Η φάση στο δεύτερο λεπτό. Από το στάδιο Καραϊσκάκη παρακολουθείτε το μεγάλο ντέρμπι της ημιτελικής φάσης του κυπέλου. Είναι μια προσφορά της Φάγε. Στη φάση που ξαναβλέπουμε, ο Αλεξίου ανατρέπει τον Μαραγκό και έτσι έχουμε φάουλ υπέρ του Παναθηναϊκού. Και μέχρι να χτυπηθεί το φάουλ είναι ευκαιρία για σας να δείτε κάτι που σας ενδιαφέρει.
τότε μαζί μου το έχω. Γιώκο τσόκο, βάζω στόχο. Γιώκο τσόκο, γάλα με κακάο. Βάλε στόχο το Γιώκο τσόκο. Από τη Φάγε. Ο Μαραγκός δέχτηκε τις περιποιήσεις και όπως βλέπετε σηκώθηκε για να συνεχίσει το παιχνίδι, ενώ ο Παναθηναϊκός με τον Κόλεφ ετοιμάζεται στην εκτέλεση του φάουλ. Προσπαθεί ο Αποστολάκης, να ο Σαραβάκος θα κάνει το σουτ και η μπάλα out. Για δεύτερη φορά στην άμυνα του Ολυμπιακού υπάρχει μια μικροσύγχυση, έτσι που να δίνεται η ευκαιρία και η δυνατότητα στους αντιπάλους, όπως τη φορά αυτή στον Σαραβάκο που τον βλέπετε, να επιχειρήσει το σουτ. Η μπάλα όμως έφυγε out. Τσαλουχίδης με τον Κοφίδη. Καραταΐδης. Έχασε την μπάλα ο Τσαλουχίδης. Προσπαθεί ο Μαυρομάτης με μια παλιά καθόλου καλή. Έτσι ο Κουρμπανάς απομακρύνει. Τσαλουχίδης. Προσπαθεί ο Καραταΐδης και κερδίζει φάουλ. Φάουλ που του έκανε ο Κουρμπανάς. Στη φάση αυτή που ξαναβλέπουμε, ο Κουρμπανάς, δείτε πως έρχεται με δύναμη, μαρκάρει από πίσω τον Καραταΐδη. Εν τω μεταξύ χτυπήθηκε το φάουλ και ο Γεωργαμλής θα γυρίσει την μπάλα στον τερματοφύλακα του τον Αμπαδιωτάκη. Βαζέχα. Άλλαξε, έπαιξε το 1-2 πολύ έξυπνα με τον Καλατζή. Ξέφυγε από τον Μαυρομάτι ο Πολωνός. Βγάζει όπως βλέπετε και τη σέντρα, καμιά δυσκολία για το Ράντο. Η φάση στο 4ο λεπτό. Αποστολάκης. Μαυρομάτης. Πάλι Αποστολάκης. Και φάουλ από τον Κουρμπανά. Είναι το δεύτερο φάουλ που κάνει ο Κουρμπανάς και παρατηρείται με κίτρινη κάρτα από τον διαιτητή τον κύριο Νικάκη. Στη φάση αυτή ο Κουρμπανάς υπότροπος, καθώς την πρώτη φορά είχε κάνει φάουλ στον Καραταΐδη, δέχεται την κίτρινη κάρτα από τον διαιτητή τον κύριο Νικάκη. Ο Λάγιος Ντέταρη ετοιμάζεται να εκτελέσει το φάουλ, τον βλέπετε. Η απόσταση είναι μεγάλη από την εστία του Αμπαδιωτάκη. Να δούμε ποια θα είναι η τύχη του φάουλ του Μαγιάρου, διεθνή παίκτη του Ολυμπιακού. Φάουλ λοιπόν, η μπάλα προσέκρουσε στο τείχος, έδιωξε ο Σαραβάκος αφού απέκρουσε προς στιγμήν ο Κουρμπανάς. Και με τον Καραταΐδη και τον Αλεξίου ο Ολυμπιακός ετοιμάζεται να οργανώσει μια επίθεση. Βαθιά μπαλιά και είναι ο Αποστολάκης που μπήκε στην καρδιά της Παναθηναϊκής άμυνας. Μαρκάρει όμως αποτελεσματικά ο Καλιτζάκης. Χατζιαθανασίου χάνει την μπάλα από τον Μητρόπουλο και κάνει και φάουλ στον διεθνή κυνηγό του Ολυμπιακού. Ο Λάγιος Ντέταρη που τον βλέπετε ετοιμάζεται και αυτή τη φορά για την εκτέλεση του φάουλ. Τυπήθηκε το φάουλ. Ο Παδιωτάκης θα αποκρούσει, όπως ο Κόλεφ δεν θα μπορέσει, θα διώξει όμως μακριά ο Κουρμπανάς. Αλεξίου. Δεν υπάρχει offside, σε καλή θέση όμως ο Γεωργαμλής, έμπειρος και ψύχρεμος παίκτης, έκοψε και βρήκε όπως βλέπετε τον Κουρμπανά. Μαυρομάτης. Τσιαντάκης. Ο Μητρόπουλος έχασε το κοντρόλ από το μαρκάρισμα το αποτελεσματικό του Κουρμπανά. Ντέταρη και Μητρόπουλος. Σε θέση offside υποδείχτηκε στη φάση αυτή ο Κοφίδης από τον επόπτη γραμμών με την κόκκινη σημαία που είναι ο κύριος Τσάσης. Βαζέχα. Κουρμπανάς. Κόλεφ.
Βαζέχα, σειρά του Γεωργαμλή. Θα αλλάξει το παιχνίδι. Τσιαντάκης που είχε οπισθοχωρήσει. Τσαλουχίδης στην κεφαλιά προς τα πίσω και πάλι Τσιαντάκης. Τσαλουχίδης, Μαυρομάτης, Κοφίδης. Νέο φάουλ γίνεται από τον Καλιτζάκη τη φορά αυτή. Κουρμπανάς λοιπόν και φάουλ, νέο φάουλ πάνω στον Κοφίδη. Το φάουλ καταλογίζει ο κύριος Νικάκης. Είμαστε στο 8ο λεπτό του αγώνα. Ολυμπιακός Παναθηναϊκός για την ημιτελική φάση του κυπέλου. Πρώτος αγώνας, στην εκτέλεση του φάουλ με τον τέταρη. Ο Καλιτζάκης στην απόκρουση. Απομακρύνει ο Γεωργαμλής. Αλεξίου, Αποστολάκης, Μαυρομάτης. Προσπάθεια του Ντέταρη και του Μητρόπουλου. Λάθος μπαλιά του Μητρόπουλου και η μπάλα κατευθείαν στον Αμπαδιωτάκη. Κόλεφ. Μαυρομάτης. Τσιαντάκης. Ξέφυγε από τον Κόλεφ. Δεν μπόρεσε να βρει. Βρήκε τελικά τον Καραταΐδη. Διώχνει ο Κουρμπανάς. Αποστολάκης. Κοφίδης, Αποστολάκης. Μπαλιά για τον Ντέταρη, δεν έφτασε εκεί, έκοψε ο Γεωργαμλής. Στη συνέχεια όμως Ντέταρη. Και φάουλ από τον Γεωργαμλή. Παίζεται, λέει ο κύριος Νικάκης. Το φάουλ έγινε μέσα στην περιοχή. Θα έχουμε τη δυνατότητα στην επανάληψη της φάσης να τη δούμε και να αποφανθεί καθένας από εσάς, κυρίες και κύριοι. Προσπάθεια με τον Κόλεφ, γίνεται το σουτ και η μπάλα κόρνερ. Στο δυνατό σουτ του Κόλεφ, ο τερματοφύλακας του Ολυμπιακού, ενώ εμείς εδώ βλέπουμε την προηγούμενη φάση. Δείτε λοιπόν ο Ντέταρη μέσα στην περιοχή. Έρχεται δυνατά εκεί ο Κουρμπανάς και κάνει την αντικανονική προβολή. Η ενέργεια είναι μέσα στην περιοχή. Ο κύριος Νικάκης θεωρεί ότι δεν υπάρχει πρόθεση στην προσπάθεια του Κουρμπανά. Πρώτο κόρνερ για τον Παναθηναϊκό, εκτελεί χωρίς επιτυχία ο Σαραβάκος. Καλατζής, Αποστολάκης, Σαραβάκος στην σέντρα σουτ. Τσαλουχίδης, Κόλεφ, Καλατζής, Τσιαντάκης, Καλατζής και το δεύτερο κόρνερ για τον Παναθηναϊκό από τον Αλέξιου. Ο Σαραβάκος, αρχηγός του Παναθηναϊκού, ετοιμάζεται να χτυπήσει και το δεύτερο κόρνερ. Και ο διαιτητής, ο κύριος Νικάκης, έδωσε ένα φάουλ πάνω στον Καλιτζάκη για μια ενέργεια την οποία χαρακτήρισε αντικανονική. Με τον Κοφίδη Ολυμπιακός. Τσαλουχίδης. Μπροστά του ο Κουρμπανάς. Η μπάλα out. Δυνατή η μπαλιά του για τον Ντέταρη από τον Τσαλουχίδη. Και βέβαια η κατάληξή της ήταν out. Αμπαδιωτάκης στην επαναφορά. Αποστολάκης, Τσιαντάκης. Και φάουλ που κάνει ο Καλατζής. Με τον Αποστολάκη Ολυμπιακός, Τσιαντάκης, Αποστολάκης, Μαυρομάτης. Βγήκε πάνω στη φάση γρηγορότερα ο Γεωργαμλής. Κόλεφ, στην αντεπίθεση ο Παναθηναϊκός. Έκοψε ο Αλεξίου, με δεύτερη προσπάθεια εξουδετερώσε τον Βούλγαρο. Και τώρα Αποστολάκης για τον Τσιαντάκη. Μαρκάρει ο Καλατζής. Αποστολάκης,
Έκοψε προς στιγμήν ο Κουρμπανάς και πήρε ο Κόλεφ. Καλατζής. Κουρμπανάς. Ξέφυγε από τον Αλεξίου. Κάνει και τη σέντρα, είναι δυνατή. Και περνάει πάνω από τον Σαραβάκο. Κόλεφ. Έκοψε ο Κοφίδης. Σαραβάκος. Μαρκάρει ο Κοφίδης. Αντωνίου. Κόλεφ. Αντωνίου. Κόλεφ. Χατζιαθανασίου. Και η μπάλα out. Συμπληρώθηκαν 13 λεπτά αγώνα με το out shoot του Χατζιαθανασίου και είναι ευκαιρία για σας να δείτε κάτι που επίσης σας ενδιαφέρει. Έκοψε ο Καλιτζάκης. Μητρόπουλος όμως και πάλι που πήρε από τον Τζαλουχίδη. Πάει να βγάλει τη σέντρα για τον Αναστόπουλο. Είναι κατάλληλη, έκοψε ο Χατζιαθανασίου. Τσιαντάκης σε θέση offside, ο ξεχασμένος Τζαλουχίδης. Ο επόπτης γραμμών με την κόκκινη σημαία είναι ο κύριος Τσάσης που υπέδειξε το offside. Να σας πούμε ότι οι σημερινοί αντίπαλοι έφτασαν μέχρι τον ημιτελικό, το σημερινό ημιτελικό, περνώντας ως εξής. Ο Ολυμπιακός στην πρώτη φάση είχε την Κόρινθο, στη συνέχεια τη Σπάρτη, τον Ηρόδοτο, την Προοδευτική, τον ΠΑΟ και τον Ολυμπιακό Βόλου, και ο Παναθηναϊκός διαδοχικά αντιμετώπισε την Αχαϊκή, τη Δόξα Βύρωνα, τον Απόλλωνα, τον Ρεθυμνιακό, τον Πιερικό και τελευταίο τον Ηρακλή. Από τον Αντωνίου μια μπαλιά για τον Σαραβάκο, μαρκάρει ο Καραταΐδης, έγινε η σέντρα, η κεφαλιά και μπλοκάρει την μπάλα από τον Καλατζή, η κεφαλιά. Από τον Καλατζή η κεφαλιά και το μπλοκάρισμα από τον τερματοφύλακα του Ολυμπιακού, τον Ράντο. Βλέπουμε εδώ τον Κρίς Καλατζή, τον είδαμε μάλλον κάποια στιγμή. Μητρόπουλος, Μαυρομάτης. Μπαλιά δυνατή για τον Τέταρη. Βγαίνει ο Αμπαδιωτάκης πιο γρήγορα και μπλοκάρει την μπάλα. Δυνατή η μπαλιά του Μαυρομάτη για τον Τέταρη, οπωσδήποτε διευκόλυνε τον Αμπαδιωτάκη. Κουρμπανάς. Μπαλιά για τον Σαραβάκο. Ξέφυγε από τον Καραταΐδη, κάνει το σούτ, έκοψε ο Καραταΐδης. Και πάλι όμως Σαραβάκος, όπως βλέπετε, κάτοχος της μπάλας. Τη φορά αυτή η σειρά της έντρας, η κεφαλιά και τον γκολ. Η κεφαλιά και τον γκολ από τον Αντωνίου. Να λοιπόν που ο Αντωνίου με κεφαλιά παραβιάζει την εστία του Ράντου στο 15ο λεπτό και δίνει το προβάδισμα στον Παναθηναϊκό με την έξοχη κεφαλιά του Αντωνίου. Στη φάση που ξαναβλέπουμε, δείτε, ο Σαραβάκος αφού απέτυχε την πρώτη φορά να περάσει τον Καραταΐδη, κάνει τώρα τη σέντρα. Και δείτε πώς πετάγεται ο Αντωνίου ανάμεσα σε μία, θα έλεγε κανείς, αδρανοποιημένη ερυθρόλευκη άμυνα, και με κεφαλιά στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. 15ο λεπτό, ο Παναθηναϊκός προηγείται του Ολυμπιακού 1-0. Ένα πλάγιο out τώρα για τον Ολυμπιακό με τον Στράτο Αποστολάκη. Προσπαθεί ο Τσιαντάκης, η μπάλα βγήκε εκτός αγωνιστικού χώρου, είναι out. Το στάδιο Καραϊσκάκη σήμερα πολύ απέχει από το να είναι γεμάτο. Εκτός από τον χώρο της θύρας 7, όπου είναι εκενωμένος με απόφαση της δίκης του Ολυμπιακού, και στις υπόλοιπες εξέδρες υπάρχουν μεγάλα κενά, γεγονός που δείχνει ότι το ενδιαφέρον του κόσμου ακόμα και για το κλασικό ντέρμπι του κυπέλου τη φορά αυτή φαίνεται να μην είναι μεγάλο. Αποστολάκης, έφυγε η μπάλα από τον Μαραγκό, προσπαθεί ο Μητρόπουλος με αντικανονικό τρόπο και ήρθε ο Γιωργαμλής εκεί. Ο Μαυρομάτης χάνει και παίρνει ο Κόλεφ. Ο Παναθηναϊκός σε πλήρη ανάπτυξη. Ο Βαζέκα το σούτ, η απόκρουση από το Ράντο. Και ο Τσαλουχίδης όπως σε πλάγιο out. Νομίζω ότι σε αυτά τα 17 λεπτά πρέπει να έχει δοθεί η δυνατότητα στον Κόμορα, καθώς βλέπουμε εμείς τη φάση αυτή. Η δυνατότητα λοιπόν στον Κόμορα κάτι να φτιάξει στην άμυνά του, η οποία κυριολεκτικά πελαγοδρομεί. Υπάρχει συνεπώς τεράστιο αμυντικό πρόβλημα στον Ολυμπιακό σε αυτά τα 18 λεπτά. Μητρόπουλος βγαίνει,
Ξεφεύγει από τον Μαραγκό. Ντέταρη. Κοφίδης, κακό κοντρόλ, στη συνέχεια όμως διορθώνει για να έρθει δυνατά ο Χατζιαθανασίου. Η μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου, πλάγιο out για τον Ολυμπιακό. Ντέταρη, έκοψε ο Γιοργαμλής με τρόπο αντικανονικό κατά την εκτίμηση του κυρίου Νικάκη, έτσι έχουμε φάουλ. Ο Γιοργαμλής που είναι ο σωματοφύλακας του Ντέταρη σε όλους τους χώρους. 18ο λεπτό, ο Ολυμπιακός που χάνει εδώ και 3 λεπτά, εκτελεί το φάουλ με τον Ντέταρη. Ο Αμπαδιωτάκης όσο χρειάστηκε να διώξει την μπάλα και ο Τσιαντάκης που την αφήνει για να καταλήξει αυτή σε κόρνερ. Είναι το πρώτο κόρνερ που κερδίζει ο Ολυμπιακός. Εκτελεί ο Τσιαντάκης. Για να δούμε, Αλεξίου πιάνει την κεφαλιά. Ο Καλατζής, ο Καλιτζάκης, ο Καραταΐδης. Να ο Ντέταρη και ο Τσαλουχίδης. Η προβολή από τον Μαραγκό και το δεύτερο κόρνερ για τον Ολυμπιακό. Από την προβολή του Μαραγκού ο Ολυμπιακός κερδίζει ένα κόρνερ που ετοιμάζεται, όπως βλέπετε, να χτυπήσει ο Ντέταρη. 19ο λεπτό, Ντέταρη στο δεύτερο κόρνερ. Με φάλτσο, Καλατζή στην κεφαλιά. Αντωνίου. Αποστολάκης. Δεν μπόρεσε ο Κοφίδης, ο Γιοργαμλής, ο Κόλεφ. Προσπάθησε ο Βαζέχα, προσπαθεί και ο Κόλεφ, παίζουν το 1-2. Ελευθερώνει κάνοντας αλλαγή παιχνιδιού ο Βαζέχα πολύ έξυπνα προς τον Σαραβάκο. Η διαγώνια σέντρα, δεν υπάρχει offside, ο Βαζέχα μέσα στην περιοχή θα κάνει το σούτ, η μπάλα στο δοκάρι. Ο Ολυμπιακός σώθηκε από σοβαρότατο κίνδυνο, καθώς η πελαγοδρομούσα, όπως είπαμε, άμυνα του Ολυμπιακού στη φάση που ξαναβλέπουμε. Άφησε τον Βαζέχα να σουτάρει, η μπάλα βρήκε στη ρίζα της δεξιάς δοκού και στη συνέχεια απομακρύνθηκε. Να λοιπόν ότι οι αμυντικοί παίκτες του Ολυμπιακού για δεύτερη φορά δείχνουν σημεία έντονης αποδιοργάνωσης. Κόλεφ. Άλλαξε με τον Σαραβάκο. Κουρμπανάς. Αλεξίου. Μητρόπουλος. Αποστολάκης. Αποστολάκης που παίζει εντελώς ελεύθερος, σε έναν ρόλο θα έλεγε κανείς για όλες τις δουλειές, αλλά που βέβαια έχει μέσα σε αυτές τις δραστηριότητες του, έχει ξεχάσει οπωσδήποτε και την αμυντική του αποστολή. Η 21ο λεπτό, ο Ντέταρη κέρδισε ένα φάουλ. Ο Αμπαδιωτάκης είναι αυτός που καθορίζει, τον βλέπετε εδώ να καθορίζει το τείχος, που αποτελείται όμως μόνον από 2 και τώρα προστίθεται και ο Μαραγκός από 3 παίχτες. Να λοιπόν οι 4 παίχτες μαζί με τον Σαραβάκο που φεύγει, οι 3 λοιπόν, ο Αντωνίου, ο Καλατζής και ο Μαραγκός. Ο Ντέταρη δοκιμάζει για τρίτη φορά την τύχη του στην εκτέλεση ενός φάουλ. Η μπάλα βρήκε πάνω στο τείχος. Νέο σούτ από τον Μαυρομάτη, νέα απόκρουση από τον Κόλεφ και ο Ντέταρη σε θέση offside. Ο Ντέταρη που μπήκε υπολογίζοντας ότι από το σούτ του Μαυρομάτη η μπάλα θα περνούσε το τείχος των αμυνόμενων, είχε μπει σε μεγάλο βάθος, έτσι συνελήφθη σε θέση offside. Στο δεύτερο λεπτό ο Παναθηναϊκός προηγείται του Ολυμπιακού στο στάδιο Καραϊσκάκη στον πρώτο ημιτελικό του κυπέλου, σε έναν αγώνα που σας μεταδίδει η τηλεόραση του Αντένα και που είναι μια προσφορά της Φάγερ. Σαραβάκος διώχνει όπως ο Κοφίδης αφού η μπάλα βρήκε προς στιγμή τον Αλεξίου. Ο Χατζιαθανασίου που δεν δείχνει μέχρι στιγμής να έχει κανένα πρόβλημα με αντίπαλο τον Αναστόπουλο.
Κουρμπανάς σε μια μπαλιά λάθος. Μαυρομάτης αργεί, κάνει το λάθος, το τεράστιο λάθος ο Βαζέχα στον Αντωνίου. Αυτός πάει να πλασάρει, δεν τα καταφέρνει. Ο Ράντος με υπερπροσπάθεια αποκρούει σε κόρνερ. Να λοιπόν που ο Αντωνίου μετά το γκολ που σημείωσε βρέθηκε πάρα πολύ κοντά σε ένα δεύτερο γκολ. Στη φάση που ξαναβλέπουμε, δείτε την. Έσκαψε την μπάλα ο Αντωνίου, δεν μπόρεσε όμως να πλασάρει τον Ράντο που την τελευταία στιγμή απέκρουσε σε κόρνερ. Ο τερματοφύλακας του Ολυμπιακού που τον βλέπετε εδώ, στην εντυπωσιακή πράγματι απόκρουση στο έξυπνο σκάψιμο της μπάλας από τον Αντωνίου. Τρίτο φάουλ με τον Σαραβάκο. Η απόκρουση από τον Αποστολάκη και ο Σαραβάκος προσπαθεί να βρει τον Βαζέχα χωρίς επιτυχία, η μπάλα out. Αποστολάκης, Τσαλουχίδης. Η μπάλα έφτασε τελικά στον Μαυρομάτη. Τσιαντάκης. Δεν μπόρεσε ο Μητρόπουλος να πάρει την κεφαλιά από τον Καλιτζάκη. Ο Αντωνίου κέρδισε και το φάουλ από τον Τσαλουχίδη. Αμπαδιωτάκης έτοιμος στην επαναφορά. Αποστολάκης, Αλεξίου, Μαυρομάτης. Ο Ντέταρη που δεν μπόρεσε έκοψε ο Γιωργαμλής. Και βεβαίως δεν θα μπορέσει ποτέ ο Ντέταρη αν δεν αποφασίσει να πηγαίνει πρώτος στην μπάλα. Ο Γιωργαμλής πολύ πιο γρήγορος από αυτόν, πήγε πρώτος στην μπάλα και φυσικά έκοψε. Κουρμπανάς, προσπαθεί ο Βαζέχα, αφήνει το πλεονέκτημα με τον Κουρμπανά ο κύριος Νικάκης. Σειρά του Κόλεφ. Δεν μπόρεσε ο Σαραβάκος, έκοψε ο Καραταΐδης. Για να δούμε Αναστόπουλος. Με αντίπαλο τον Κουρμπανά κέρδισε φάουλ. Χτυπήθηκε το φάουλ από τον Αναστόπουλο. Μαυρομάτης, Μητρόπουλος. Μαυρομάτης το 1-2. Για να δούμε ο Ντέταρη σε θέση βολής. Για να δούμε. Ντέταρη σουτάρει και σοφαρίζει. Στο 26ο λεπτό ο Ντέταρη έξυπνα, ψύχραιμα, τεχνικά και αποτελεσματικά ισοφαρίζει με το πλασαριστό δεξιό σούτ, ενώ πανηγυρίζουν όπως είδατε οι φίλαθλοι. Και εδώ η φάση του γκολ με τον Ντέταρη. Δείτε πως περίμενε και στη συνέχεια πλάσαρε με το δεξιό, στέλνοντας την μπάλα στα δίχτυα του Αμπαδιωτάκη και κάνοντας το 26ο λεπτό Ολυμπιακός Παναθηναϊκός 1-1. Η σέντρα λοιπόν τη φορά αυτή από τους παίκτες του Παναθηναϊκού. Καλατζής, Μαραγκός, Κουρμπανάς, Χατζιαθανασίου, έγινε η σέντρα, η κεφαλιά από το Σαραβάκο και η μπάλα κατέληξε στον Ράντο, ενώ είχε σημειωθεί σε θέση offside ο Σαραβάκος. Από τον Αποστολάκη ο Καραταΐδης. Μητρόπουλος. Μαυρομάτης. Σε θέση offside υποδείχθηκε ο Αναστόπουλος. Από τον Κουρμπανά πήρε ο Αμπαδιωτάκης και ετοιμάζεται για με το χέρι πέταξε στον Κόλεφ. Αποστολάκης γρηγορότερος από τον Βαζέχα.
Κοφίδης. Μαυρομάτης. Χατζιαθανασίου έκοψε Σαραβάκος για τον Καλατζή. Χατζιαθανασίου προσπαθεί, προσποιείται και χάνει τον έλεγχο της μπάλας. Καραταΐδης για τον Μητρόπουλο. Ξανά Μητρόπουλος μετά τη λάθος προσπάθειά του, καθώς η μπάλα βρήκε στον Μαραγκό. Αποστολάκης για τον Τσαλουχίδη. Παρακολουθεί ο Κόλεφ. Έγινε η σέντρα. Εκεί όμως δεν υπάρχει, μάλλον έφυγε μπάλα από την περιοχή του Παναθηναϊκού και ο Καλατζής ξεπέρασε την αντίσταση του Μαυρομάτη. Βαζέχα. Καλατζής. Προβολή από τον Τσιαντάκη, πλάγιο out για τον Παναθηναϊκό. Γεωργαμλής στο πλάγιο. Αποστολάκης, Τσιαντάκης, Αποστολάκης. Ντέταρη. Ξεφεύγει από τον Γεωργαμλή ο Ντέταρη και κερδίζει φάουλ από τον Καλιτζάκη. Κίτρινη κάρτα από τον διαιτητή. Οι δύο κεντρικοί αμυντικοί του Παναθηναϊκού λοιπόν έχουν φορτωθεί κίτρινοι κάρτες. Στη φάση αυτή την αντικανονική ενέργεια πάνω στον Ντέταρη. Εδώ είναι ο πάγκος του Ολυμπιακού και το φάουλ που χτυπήθηκε από τον Ντέταρη. Κεφαλιά του Μητρόπουλου και η μπάλα out. Φάουλ τελικά ή out θα δούμε από την κεφαλιά του Αναστόπουλου. Η μπάλα τελικά. Και εδώ είναι ο πάγκος του Παναθηναϊκού. Ξαναβλέπουμε τη φάση. Κεφαλιά από τον Αναστόπουλο, από τον Μητρόπουλο, κεφαλιά από τον Αναστόπουλο και η μπάλα out. Βαζέχα. Καλατζής. Αντωνίου. Μαρκάρει ο Τσιαντάκης, προσπαθεί ο Κοφίδης. Παίρνει ο Αντωνίου. Καλατζής. Και φάουλ που καταλογίζει στον Αλεξίου ο κύριος Νικάκης. Στη φάση που ξαναβλέπουμε, ο Αλεξίου χρεώθηκε με φάουλ για το μαρκάρισμα που έκανε στον Καλατζή και βέβαια όχι άδικα. Τριακοστό πρώτο λεπτό, ο Κόλεφ στην εκτέλεση, ο Ράντος με γροθιές, η μπάλα από τον Μαυρομάτη στον Κόλεφ, Μαραγκός, μαρκάρει αντικανονικά ο Τσαλουχίδης και έχουμε φάουλ. Φάουλ λοιπόν για τον Παναθηναϊκό και είναι ο Σαραβάκος στην εκτέλεση. Δυνατά και με φάλτσο η μπάλα στην άλλη άκρη του γηπέδου που βρίσκεται ο Καλατζής. Κουρμπανάς. Κοφίδης έκοψε ακριβώς όσο χρειαζόταν για να μην φτάσει η μπάλα στο Σαραβάκο που κάνει το πλάγιο. Μαραγκός και Σαραβάκος προσπάθησαν ανεπιτυχώς να συνδυαστούν. Ντέταρη. Τσιαντάκης κρατάει την μπάλα, αλλάζει για τον Αποστολάκη. Κακό κοντρόλ, κακή πάσα από τον Κουρμπανά, η λάθος μαλλιά. Δεν υπάρχει offside και είναι ο Ντέταρη μέσα στην περιοχή, κοντά του ο Καλιτζάκης. Για να δούμε την εξέλιξη της φάσης. Από τον Καλιτζάκη το κόρνερ. Ο Ντέταρη δεν μπόρεσε να βάλει όσο φάλτσο χρειαζόταν, έτσι η μπάλα βρήκε πάνω στον Καλιτζάκη και κατέληξε κόρνερ.
Είναι το τρίτο κόρνερ του Ολυμπιακού. Εκτελεί ο Ντέταρη. Κεφαλιά από τον Τσαλουχίδη, χωρίς επιτυχία. Προσπάθεια με τον Κοφίδη. Καλιτζάκης. Σαραβάκος και Καραταΐδης. Έκοψε τελικά ο Καραταΐδης. Προσπαθεί ο Κοφίδης. Δεν μπορεί όμως να τα κάνει όλα μόνος του. Αντωνίου για τον Σαραβάκο. Σε θέση offside υποδείχθηκε ο Βαζέχα από τον επόπτη γραμμών. Χτυπήθηκε γρήγορα και είναι ο Τσιαντάκης σε ένα ρόλο οργανωτή. Τώρα σειρά του Αποστολάκη. Γιοργαμλής και Ντέταρη μονομαχούν. Μαζεύει την μπάλα με μεγάλη προσπάθεια ο Γιοργαμλής. Αντωνίου. Κουρμπανάς. Σαραβάκος. Και φάουλ που καταλόγησε ο κύριος Νικάκης στον Καραταΐδη. Φάουλ που έκανε πάνω στον Σαραβάκο. Είμαστε στο 34ο λεπτό. Πάντα από το στάδιο Καραϊσκάκη, η τηλεόραση του Αντένα σας μεταδίδει το μεγάλο ντέρμπι Ολυμπιακού Παναθηναϊκού. Πρώτο παιχνίδι στην ημιτελική φάση του κυπέλου. Αποστολάκης. Έκοψε ο Κουρμπανάς. Αλεξίου ψάχνει με μια μεγάλη μπαλιά να βγάλει και βγάζει τον Τσιαντάκη. Μητρόπουλος στην κεφαλιά και για να δούμε ο Κοφίδης. Κόρνερ από τον Καλιτζάκη. Είναι το τέταρτο κόρνερ που κερδίζει ο Ολυμπιακός. Στην προσπάθεια του Κοφίδη ο Καλιτζάκης αναγκάστηκε να αποκρούσει σε κόρνερ. 35ο λεπτό. 10 λεπτά πριν να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο, ο Ντέταρη στο τέταρτο κόρνερ και πολύ εύκολα ο Μπαδιωτάκης μπλοκάρει. Βαζέχα. Κόλεφ. Έγινε το φάουλ στον Σαραβάκο από τον Καραταΐδη που είναι ο προσωπικός του αντίπαλος. Στο φάουλ ο Κόλεφ για τον Σαραβάκο. Αυτό στον Μαραγκό. Αντωνίου. Αποστολάκης. Και πλάγιο out για τον Παναθηναϊκό. Γιοργαμλής. Σαραβάκος. Αντωνίου που δεν μπόρεσε. Αλεξίου. Λάθος απόκρουση του Αλεξίου. Γιοργαμλής. Έκοψε ο Αλεξίου όπως. Μαυρομάτης. Ο Ντέταρη. Δυνατή μπαλιά για τον Αναστόπουλο. Διευκόλυνε έτσι τον Χατζιαθανασίου να δώσει και να πάρει την μπάλα από τον Αμπαδιωτάκη. Καλατζής. Λάθος μπαλιά του Καλατζή. Μητρόπουλος. Τσιαντάκης. Ξέφυγε από τον Καλιτζάκη, όχι όμως και από τον Χατζιαθανασίου. Νέο κόρνερ, είναι το πέμπτο που κερδίζει ο Ολυμπιακός σε αυτά τα 37 λεπτά, ενώ το σκορ είναι 1-1. Ο Ντέταρη λοιπόν εκτελεί το πέμπτο κόρνερ για τον Ολυμπιακό. Δεν μπόρεσαν οι προθυμένοι Τσαλουχίδης και Αλεξίου να στείλουν την μπάλα εκεί που ήθελαν. Έτσι ο Μπαδιωτάκης τη μάζεψε έξω από τα γκολπόστ του πια. Κουρμπανάς. Κόλεφ. Μπαλιά για τον Σαραβάκο. Ευτυχώς για τον Ολυμπιακό πρόλαβε ο Μαυρομάτης και καταλογίστηκε και επιθετικό φάουλ στον Σαραβάκο με αντικανονική προβολή που έκανε.
Αποστολάκης και από ό,τι βλέπουμε εμείς εδώ, εσείς βέβαια παρακολουθείτε όσα εξελίσσονται. Να λοιπόν εδώ με το νούμερο 12 είναι ο Βλάχος, η πρώτη αλλαγή που ετοιμάζει ο Κρίστο Μπόνεφ. Φάουλ έγινε πάνω στον Μαραγκό. Και να η αλλαγή στη θέση του Καλατζή θα περάσει με το νούμερο 12 ο Βλάχος. Ο Βλάχος λοιπόν μπαίνει σαν αντικαταστάτης του Καλατζή. Ο Παναθηναϊκός λοιπόν με το Βλάχο στη θέση του Καλατζή και με τον Σαραβάκο στην εκτέλεση του φάουλ που έφυγε out. Ο Σαραβάκος στο πλάνο σας και ο τερματοφύλακας του Ολυμπιακού, ο Ράντος, Αλεξίου, Αποστολάκης, Ντέταρη, Μαυρομάτης. Έκοψε ο Βλάχος, παίρνει ο Σαραβάκος. Βλάχος. Μαρκάρει αντικανονικά ο Αλεξίου και έχουμε φάουλ σε βάρος του Ολυμπιακού. Εδώ ο Ράντος ετοιμάζεται να πάρει τη σωστή θέση και να τοποθετήσει και στην κατάλληλη θέση το τείχος των αμυνόμενων. Το πλάνο είναι από μία από τις κάμερες του αντένα, είναι τοποθετημένη πίσω από την εστία του Ολυμπιακού αυτή. Και είναι ο Κόλεφ που έδωσε στο Σαραβάκο, αυτός έκανε το σούτ, η μπάλα αποκρούστηκε από τον Ράντο και ο Τσιαντάκης προσπαθεί να κάνει μια αντεπίθεση χωρίς επιτυχία όμως. Ο Κόλεφ γρήγορα στον Αμπαδιωτάκη. Χατζιαθανασίου με τον Μαραγκό. Αυτός με τον Αντωνίου παίζει το 1-2. Έγινε το φάουλ από τον Κοφίδη. Χτυπήθηκε. Δεν μπόρεσε τη φορά αυτή ο Αντωνίου να σουτάρει όπως εκείνος ήθελε. Και ο Ντέταρη στην αντεπίθεση. Λάθος η παλιά του Ντέταρη, έκοψε ο Καλιτζάκης. Χατζιαθανασίου για τον Αντωνίου. Αντωνίου για το Βλάχο. Δεν ξέρουμε αν η αντικατάσταση του Καλατζή οφειλόταν σε κάποιο μικροτραυματισμό που δεν μπορέσαμε εμείς να επισημάνουμε ή στην πρόθεση του Μπόνεφ να κάνει ακόμα πιο επιθετικό το σχήμα του Παναθηναϊκού. Ο Καλατζής βέβαια έπαιζε και αυτό σαν επιθετικός μπακ, αλλά βέβαια ο Βλάχος είναι ένας περισσότερο επιθετικός παίκτης, ένας καθαρά μέσο επιθετικός. Τσιαντάκης και πλάγιο out από τον Καλιτζάκη. Αποστολάκη στο πλάγιο. Φάουλ από τον Γεωργαμλή στον Τσιαντάκη. Είμαστε στο 42ο λεπτό, 3 λεπτά πριν από το τέλος του πρώτου μέρους. Αποστολάκης στο φάουλ. Ο Μητρόπουλος στην κεφαλιά. Ο Ντέταρη, κακό κοντρόλ, η μπάλα out και είναι ευκαιρία για σας να δείτε, κυρίες και κύριοι, κάτι που σας ενδιαφέρει. Και φάουλ από τον Βαζέχα. Ο Ντέταρη βρήκε τον Τσιαντάκη και ο Γεωργαμλής παραχώρησε το πλάγιο out. Μαυρομάτης για τον Τσιαντάκη. Το κόψε ο Γεωργαμλής, προσπαθεί ο Τσιαντάκης, ξανακόβει ο Γεωργαμλής. Τσιαντάκης
Ο Ντέταρη δεν μπόρεσε, ο Καλιτζάκης όπως, ο Αντωνίου, ο Κουρμπανάς. Η μπάλα στον Κόλεφ. Δεξιά του ο Βλάχος και στο κέντρο ο Κουρμπανάς που μπαίνει μέσα στην περιοχή. Αφήνει στον Βλάχο. Κουρμπανάς θα γυρίσει, κεφαλιά από το Σαραβάκο, η μπάλα out. Ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό σε αυτή την γρήγορη αντεπίθεση. Ο Σαραβάκος βρέθηκε σε θέση βολής στη φάση που ξαναβλέπουμε. Ο Κουρμπανάς, αφού μπερδεύτηκε προς στιγμήν με το Βλάχο, κατάφερε να γίνει κάτοχος της μπάλας. Δείτε εδώ, γυρίζει ο Σαραβάκος στην κεφαλιά. Πάλι ευνηδιάζεται η άμυνα του Ολυμπιακού. Και πάλι ευτυχώς για αυτήν την άμυνα του Ολυμπιακού η μπάλα κατέληξε out. Τσαλουχίδης. Από τον Κόλεφ το πλάγιο out. Κοφίδης, έγινε το λάθος, παίρνει ο Βλάχος. Είναι 4 με 5 οι παίχτες, έκανε το λάθος ο Βλάχος, σημειώθηκε και σε θέση offside ο Σαραβάκος. Έτσι σταμάτησε η προσπάθεια του Παναθηναϊκού που όμως ξανά με το Βλάχο στο προσκήνιο. Σαραβάκος, Βαζέχα, Μαραγκός, Γιοργαμλής. Βαθιά μπαλιά του Γιοργαμλή, εκεί που δεν υπάρχει συμπαίκτης του παρά μόνον ο αντίπαλος τερματοφύλακας. Και αυτή τη στιγμή το σφύριγμα της λήξης του πρώτου μέρους που βρίσκει, κυρίες και κύριοι, τον Ολυμπιακό και τον Παναθηναϊκό ισόπαλους 1-1 με γκολ που πέτυχαν ο Αντωνίου στο 15ο λεπτό και ο Ντέταρη στο 26ο λεπτό. Θα επανέλθουμε σε λίγα λεπτά ημίχρονο του ντέρμπι της ημιτελικής φάσης του κυπέλου μεταξύ Ολυμπιακού Παναθηναϊκού που σας μεταδίδει η τηλεόραση του Αντένα και είναι μια προσφορά της Φάγε. Η σέντρα έγινε από τους παίκτες του Ολυμπιακού, Ντέταρη, λάθος μπαλιά, Καλιτζάκης, Βαζέχα, πλάγιο out για τον Ολυμπιακό. Από τον Αποστολάκη ο Ντέταρη. Μητρόπουλος. Πρόφτασε ο Τσιαντάκης, αλλά έτσι που έκανε έδωσε την μπάλα στον Βαζέχα. Κόλεφ. Καραταΐδης, Αποστολάκης. Ο Σαβίδης που μπήκε στο δεύτερο ημίχρονο παίρνοντας τη θέση του Μαυρομάτη. Κοφίδης. Ντέταρη. Κοφίδης. Δεν μπόρεσε να περάσει την παλιά καθώς έκοψε ο Καλιτζάκης. Προσπαθεί ο Μητρόπουλος, παίρνουν όμως πάλι οι παίχτες του Παναθηναϊκού. Και μετά τον Μαραγκό ο Κόλεφ και τώρα ο Βλάχος. Κόλεφ. Από τον Βαζέχα ο Βλάχος. Πάλι Βαζέχα. Ο Μαραγκός θα επιχειρήσει το σούτ, είναι δυνατό αλλά άστοχο. Αυτός είναι ο Μαραγκός που έκανε το δυνατό δεξιό αλλά άστοχο σούτ. Ο Ράντος στον Αποστολάκη. Τσαλουχίδης για τον Κοφίδη. Ντέταρη. Τσαλουχίδης. Δεν μπορεί ο Τσιαντάκης την πρώτη φορά καθώς μάρκαρε δυνατά ο Γιοργαμλής. Σαραβάκος, Βαζέχα, Αλεξίου και φάουλ καταλογίζει ο διαιτητής στον αμυντικό του Ολυμπιακού, φάουλ που έκανε στον Κόλεφ που τον βλέπουμε εδώ. Χτυπήθηκε το φάουλ. Χατζιαθανασίου θα κάνει και το σουτ άστοχο και η μπάλα out. Ο Χατζιαθανασίου στο πλάνο σας και ο τερματοφύλακας του Ολυμπιακού που περιμένει την μπάλα. Αποστολάκης.
Τσαλουχίδης, Κοφίδης, Σαβίδης, Τσαλουχίδης, λάθος μπαλιά του Τσαλουχίδη και πλάγιο out από τον Μαραγκό. Καραταΐδης στην εκτέλεση του πλάγιου. Προσπάθεια του Σαβίδη, μαρκάρει ο Αντωνίου. Πλάγιο out από τον Αντωνίου. Σαβίδης λοιπόν στο πλάγιο. Ντέταρη, Καραταΐδης, Αποστολάκης, Καλιτζάκης. Πλάγιο out για τον Ολυμπιακό. Καραταΐδης στο πλάγιο. Ντέταρη. Θέλει να βγάλει τη σέντρα ο Βλάχος σε κόρνερ. Είναι το πρώτο κόρνερ που κερδίζει ο Ολυμπιακός στο δεύτερο ημίχρονο. Συνολικά το έκτο μέχρι στιγμής. Δεν πλησιάζει κανείς εκεί στο χώρο που βρίσκονται οι οπαδοί του Παναθηναϊκού. Πήγε όμως εκεί, τόλμησε ο Μητρόπουλος, μάζεψε την μπάλα, τον βλέπετε, και την έδωσε στον Τέταρη που περίμενε στη σημεούλα του κόρνερ. Κόρνερ λοιπόν με τον Τέταρη. Μαραγκός, Βλάχος, και για να δούμε την αντεπίθεση του Παναθηναϊκού που έχει τον Σαραβάκο. Σαραβάκος, πολύ έξυπνη ενέργεια για τον Βαζέχα. Βγαίνει και ο γκολκίπερ του Ολυμπιακού, ο Ράντος. Έφυγε από το πεδίο βολής ο Βαζέχα και αναγκάστηκε να κάνει πάσα στον Κόλεφ. Το σουτ χωρίς καμία τύχη. Και ο Σαβίδης στον Τέταρη. Αφήνει πλεονέκτημα ο κύριος Νικάκης. Σαβίδης. Γιωργαμλής μπροστά από τον Αναστόπουλο. Χατζιαθανασίου. Ξεφεύγει από τον Κοφίδιο Χατζιαθανασίου. Βλάχος. Με φάλτσο η μπάλα, αλλά έφτασε κατευθείαν πάνω στον Ράντο. Ο Αποστολάκης στον Τσιαντάκη. Η μεγάλη μπαλιά με προορισμό τον Μητρόπουλο χωρίς τύχη και το φάουλ που γίνεται στον Γιωργαμλή. Μητρόπουλος και Γιωργαμλής εδώ. Ο Κουρμπανάς πήρε από τον Αμπαδιωτάκη. Βρήκε τον Μαραγκό. Αντωνίου θέλει να ξεφύγει χωρίς επιτυχία από τον Σαβίδη. Τσαλουχίδης λάθος. Μαραγκός. Σαραβάκος. Τσαλουχίδης. Σαβίδης. Βλάχος. Από λάθος σε λάθος πάει. Τσαλουχίδης. Νέο λάθος αυτός. Κουρμπανάς. Πλάγιο out για τον Ολυμπιακό. Ντέταρη. Αλεξίου. Αποστολάκης. Κοφίδης, Τσιαντάκης. Ωραία η κίνηση του Τσιαντάκη. Έγινε και η σέντρα με φάλτσο. Εκεί όμως καθάρισε τη φάση ο Καλιτζάκης. Το σουτ. Προσπάθεια από τον Βλάχο.
στη φάση αναμίχθηκε και ο Ντέταρη. Δεν υπάρχει βέβαια εκεί τίποτα το αντικανονικό, τουλάχιστον σε σύγκριση με τη φάση του πρώτου μέρους, όπου οι πρωταγωνιστές ήταν, αν θυμάμαι καλά, γύρω στο 8ο λεπτό. Ο Γιώργο Γαμλής με τον Ντέταρη, η φάση, η ανατροπή ήταν μέσα στην περιοχή. Ο κύριος Νικάκης άφησε να συνεχίσει το παιχνίδι. Το φάουλ είναι για τον Παναθηναϊκό. Σαραβάκος Κόλεφ. Η μπάλα βρήκε στον Σαβίδη από τον Τσαλουχίδη, πέρασε στον Αλεξίου. Δυνατή παλιά, ψάχνει να βρει χωρίς επιτυχία και αυτή τη φορά το Μητρόπουλο Αλεξίου. Να όμως ο Τσιαντάκης ανοίγει την μπάλα και έτσι δίνει τη δυνατότητα στον Καλιτζάκη να κόψει. Ο Γεωργαμλής που πήρε από τον Χατζιαθανασίου αφήνει για τον Κόλεφ την οργάνωση της επιθετικής προσπάθειας. Παλιά για τον Σαραβάκο, πιο γρήγορος ο Αποστολάκης. Η μπάλα έφτασε στον τερματοφύλακα του Ολυμπιακού, τον Ράντο. Αποστολάκης. Γεωργαμλής Βλάχος. Γεωργαμλής Βαζέχα. Βλάχος. Δεν μπόρεσε ο Σαραβάκος. Από τον Βλάχο η πάσα στον Κόλεφ. Τσαλουχίδης μαρκάρει. Πλάγιο out για τον Ολυμπιακό. Σαβίδης Ντέταρη. Πλάγιο out για τον Παναθηναϊκό τη φορά αυτή. Πήγε να κάνει την προσποίηση ο Ντέταρη, δεν του πιάσε η μπάλα, έτσι αυτή έφυγε πλάγιο out. Κουρμπανάς. Μαραγκός. Πλάγιο out για τον Ολυμπιακό. 10 λεπτά πέρασαν στο δεύτερο ημίχρονο, χωρίς τίποτα το ιδιαίτερο, σε αντίθεση με το αντίστοιχο διάστημα του πρώτου μέρους, όπου ο Παναθηναϊκός είχε 2 ευκαιρίες βρει στο δρόμο του, αφού βέβαια προηγουμένως είχε γίνει και αυτή η φάση μέσα στην περιοχή για λογαριασμό του Ολυμπιακού. Αλεξίου για τον Αποστολάκη. Γεωργαμλής που πέρασε καθαρά σαν αριστερός μπακ μετά την αποχώρηση του Καλατζή και πέρασε στη μεσαία γραμμή ο Βλάχος, η αλλαγή του Καλατζή. Μαραγκός, λάθος μπαλιά. Αποστολάκης από τον Κοφίδη, ο Τσαλουχίδης και τώρα ο Τσιαντάκης. Ντέταρη. Βλάχος, Γεωργαμλής, Μαραγκός, Κόλεφ, Τσιαντάκης. Για να δούμε ο Μητρόπουλος με αντίπαλο τον Καλιτζάκη. Κακό κοντρόλ, πλάγιο out για τον Παναθηναϊκό και είναι ευκαιρία για σας να δείτε κάτι που σας ενδιαφέρει. Από τον Τσαλουχίδη προσπαθεί ο Ντέταρη για να βρει ποιον άλλο, τον Μητρόπουλο. Γίνεται η σέντρα, Αναστόπουλος, κεφαλιά και γκολ. Οι δύο βετεράνοι, οι δύο μεγάλοι παίκτες του Ολυμπιακού συνεργάστηκαν στη φάση αυτή και βλέπετε εδώ τον Αναστόπουλο να πανηγυρίζει δικαιολογημένα. Έξοχο το γκολ, έξοχη η προσπάθεια και του Μητρόπουλου και η κεφαλιά του Αναστόπουλου. Και ο Ολυμπιακός στο 12ο λεπτό του δεύτερου μέρους προηγείται στο σκορ με τον γκολ του Αναστόπουλου στη φάση που ξαναβλέπουμε. Η σέντρα από τον Μητρόπουλο, δείτε πώς πετάχτηκε. Συνέλαβε εξαπίνης τον Χάτζη Αθανασίου και τον τερματοφύλακα τον Αμπαδιωτάκη. Και με κεφαλιά εδώ ο Αναστόπουλος να πανηγυρίζει, έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Ολυμπιακός Παναθηναϊκός στο 12ο λεπτό του δεύτερου μέρους 2-1. Άλλη μια φορά το γκολ, την ωραία προσπάθεια του Αναστόπουλου. Οι παίκτες του Παναθηναϊκού ετοιμάζονται για τη σέντρα, ενώ εδώ βλέπουμε τον Χατζιαθανασίου. Χατζιαθανασίου και ο Αμπαδιωτάκης ήταν στη φάση που δημιουργήθηκε το γκολ από τον Αναστόπουλο. Ο Αναστόπουλος που πετάχτηκε πιο γρήγορα από τους δύο παίκτες
Και θα έλεγε κανείς ότι στη φάση αυτή υπήρχε μια αντιγραφή της αργής αντιμετώπισης, της αργής αντίδρασης της άμυνας του Παναθηναϊκού. Ο Αναστόπουλος, παρακολουθώντας πολύ καλά την προσπάθεια του Μητρόπουλου, πετάχθηκε ακριβώς τη στιγμή που χρειαζόταν πάνω στην μπάλα. Ξαναδείτε τη φάση για να σχηματίσετε κι εσείς την γνώμη αυτή. Δείτε εδώ. Αυτός είναι ο Κουρμπανάς με το νούμερο 6. Έρχεται ο Αναστόπουλος μπροστά από τον Χατζιαθανασίου, πιάνει την κεφαλιά Ψαράκη και μετά ο Χατζιαθανασίου βρίσκει επάνω με τον Μπαδιωτάκη και εκεί χτυπάει. Μια άποψη από τις εξέδρες του νεοφαλιρικού σταδίου. Και βέβαια εδώ είναι οι οπαδοί του Ολυμπιακού. Βλάχος. Έγινε το φάουλ από τον Καραταΐδη στο Σαραβάκο. Εδώ είναι ο πάγκος του Παναθηναϊκού με τον προπονητή του Παναθηναϊκού. Αυτός είναι ο Κώστας Ελευθεράκης που καμνίζει. Δίπλα του ο κύριος Μουρούζης και δεξιά ήταν ο κύριος Μπόνεφ. Χτυπήθηκε το φάουλ από τον Σαραβάκο. Τσαλουχίδης, Μητρόπουλος, Αναστόπουλος. Πλάγιο out από τον Χατζιαθανασίου. Εδώ ο Ντέταρη. Χατζιαθανασίου που μέχρι τη φάση του γκολ είχε επιτηρήσει πάρα πολύ προσεκτικά και πάρα πολύ αποτελεσματικά τον Αναστόπουλο. Μια φάση του ξέφυγε ο Αναστόπουλος, ήταν αρκετή για να του στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Από τον Αμπαδιωτάκη ο Μαραγκός παίζει το 1-2 χωρίς επιτυχία με τον Αντωνίου. Πλάγιο out. Αυτά γίνονται στο 16ο λεπτό του δεύτερου μέρους. Ο Ολυμπιακός προηγείται του Παναθηναϊκού 2-1 σε έναν αγώνα που προσφέρει για σας η Φάγε. Ντέταρη. Βαθιά παλιά για τον Μητρόπουλο. Μαρκάρει όπως πάντα ο Καλιτζάκης. Προσπαθεί να ξεφύγει ο Μητρόπουλος. Έρχεται εκεί βοήθεια ο Κουρμπανάς. Η μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου και εδώ ο πάγκος του Ολυμπιακού. Με τον Ήμρε Κόμορα με το πουκάμισο και τη γραβάτα. Καραταΐδη στο πλάγιο. Καταλόγησε επιθετικό φάουλ. Φάουλ δηλαδή στο Μητρόπουλο ο κύριος Νικάκης. Βλάχος. Και από τον Αποστολάκη το πλάγιο out. Βλάχος έπαιξε με τον Κόλεφ. Καραταΐδης, Αποστολάκης, προσπαθεί ο Βαζέχα, τον έβαλαν στη μέση τρεις παίκτες του Ολυμπιακού. Αλεξίου όπως Καλιτζάκης, Γιοργαμλής, από τον Μαραγκό ο Αντωνίου, προσπαθεί ο Βαζέχα, διώχνει ο Αλεξίου. Πάλι Μαραγκός, Αντωνίου. Κοφίδης για τον Ντέταρη. Μπροστά του ο Βλάχος. Λάθος πάσα του Ντέταρη. Βλάχος. Και τώρα Αμπαδιωτάκης. Γιοργαμλής. Έγινε το φάουλ από τον Αποστολάκη στο Βαζέχα. Τους βλέπουμε και τους δύο παίκτες εδώ. Γιοργαμλής, Βλάχος,
Μαραγκός. Χατζιαθανασίου. Σαραβάκος. Από τον Τέταρη η έξυπνη ενέργεια, η μπάλα βρήκε πάνω στο Χατζιαθανασίου, έτσι το πλάγιο άτου είναι για τον Ολυμπιακό. Ο Τέταρη έστειλε την μπάλα να βρει πάνω στο Χατζιαθανασίου, έτσι να κερδίσει, όπως και το κατάφερε, το πλάγιο out. Τώρα γυρίζει στον τερματοφύλακά του. Αποστολάκης. Σαβίδης. Ο Σαμαράς λοιπόν εδώ με το νούμερο 13 θα πάρει τη θέση του Κόλεφ. Διάφορες κόντρες και ο Βλάχος προσπαθεί, βρίσκει τον Σαραβάκο που ανατρέπεται από τον Αλεξίου. Εδώ ο Σαραβάκος διαμαρτύρεται για το τράβηγμα που του έκανε ο Αλεξίου, το βλέπετε. Και τώρα η στιγμή της αλλαγής, βγαίνει ο Κόλεφ, μπαίνει ο Σαμαράς. Ο Σαμαράς θα θυμάστε ότι είναι ο παίχτης που στο ντέρμπι του πρωταθλήματος εδώ στο ίδιο γήπεδο είχε βάλει εκείνο το τέταρτο γκολ, περνώντας όλο τον κόσμο που βρήκε μπροστά του. Σαραβάκος στο φάουλ. Έχει σηκώσει ο επόπτης τη σημαία. Ο διαιτητής δεν έχει δει τη φάση. Χτύπησε για κεφαλιά ο Καλιτζάκης. Και τελικά αφήνει ο διαιτητής να συνεχιστεί. Ο επόπτης πράγματι είχε σηκώσει τη σημαία. Εδώ είναι ο επόπτης. Βέβαια τώρα η σημαία του έχει κατέβει. Έχουν μεσολαβήσει αρκετά δευτερόλεπτα από την φάση. Ο Ντέταρη, Γεωργαμλής, Χατζιαθανασίου. Και πίσω στον Αμπαδιωτάκη. Βλάχος. Ψάχνει να βρει το Σαμαρά. Μαρκάρει ο Κοφίδης. Προσπαθεί να αξιοποιήσει τα σωματικά του προσόντα ο Σαμαράς, δεν τα καταφέρνει. Κοφίδης. Μητρόπουλος. Αλλαγή παιχνιδιού για τον Σαβίδη από τον Αποστολάκη. Λάθος μπαλιά του Σαβίδη, κόβει ο Βλάχος. Μαραγκός. Αντωνίου ξέφυγε από το τάκλιν του Τσαλουχίδη. Δεύτερη προβολή του Τσαλουχίδη, τη φορά αυτή αποτελεσματικότερη, σε συνεργασία με τον Αλεξίου και τον Μητρόπουλο. Ο Καραταΐδης δίνει στον Αποστολάκη. Ντέταρη. Αποστολάκης για τον Τσαλουχίδη. Ντέταρη. Μαρκάρει ο Σαμαράς. Και πλάγιο out από τον Γεωργαμλή. Πλησιάσαμε στο 23ο λεπτό, 22ο λεπτό του δεύτερου μέρους. Ο Ντέταρη για τον Αποστολάκη. Έγινε η σέντρα από τον Τσιαντάκη, διώχνει ο Καλιτζάκης. Κοφίδης, Αποστολάκης. Πλάγιο out για τον Παναθηναϊκό και είναι η στιγμή για σας να δείτε ένα μήνυμα. Με τον Κοφίδη, Μητρόπουλος, Κοφίδης, Μητρόπουλος, κακό παίξιμο στο 1-2 και η μπάλα στο Γεωργαμλή. Να ο Βαζέχα.
Βαζέχα που δεν έχει φανεί στο σημερινό παιχνίδι, τουλάχιστον μέχρι αυτή τη στιγμή. Χατζιαθανασίου για τον Αντωνίου, Αποστολάκης και Σαβίδης. Μητρόπουλος, κακό κοντρόλ, Καλιτζάκης, Κοφίδης. Ντέταρη, Τσαλουχίδης, Κοφίδης. Ο Σαβίδης στον Αναστόπουλο, ο Κοφίδης στον Μητρόπουλο και εδώ ο Αποστολάκης με ρυθμό, θα έλεγε κανείς μάλλον οχελικό, κάνει τελικά και τη σέντρα. Καλιτζάκης, η μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου και δόθηκε φάουλ υπέρ του Παναθηναϊκού, υπέρ του Καλιτζάκη, φάουλ που έκανε ο Μητρόπουλος. Βλάχος, Μαραγκός για τον Αντωνίου, Αλεξίου, Τσιαντάκης, ο Ντέταρη. Έκοψε ο Μαραγκός, παίζεται λέει ο κύριος Νικάκης, διώχνει ο Αντωνίου, παίρνει ο Σαμαράς. Γιοργαμλής, Αλεξίου, Κουρμπανάς, Σαβίδης, Μητρόπουλος. Λάθος μπαλιά του Μητρόπουλου. Ήθελε να περάσει για τον Τζαλοχίδη, ενώ αριστερά του ήταν και ο Αναστόπουλος. Μπορούσε και με αυτό να παίξει. Χατζιαθανασίου για τον Αντωνίου. Σαραβάκος. Έκοψε ο Κοφίδης. Ο Κοφίδης που παίρνει το Σαραβάκο όσες φορές ο Καραταΐδης λόγω της φοράς του παιχνιδιού δεν μπορεί να τον παρακολουθήσει. Έρχεται ο Κοφίδης να αντικαταστήσει τον Καραταΐδη σαν σωματοφύλακα, σαν φρουρός του Σαραβάκου. Μαραγκός για τον Αντωνίου, το 1-2 δεν έγινε. Έκοψε ο Αποστολάκης, επιμένουν όμως οι φιλοξενούμενοι με τον Γιοργαμλή. Σαραβάκος, Καραταΐδης, Κοφίδης. Ο Αναστόπουλος με τον Χατζιαθανασίου, μπήκε ο Κουρμπανάς στη φάση, έδωσε λύση στο πρόβλημα. Ο Μαραγκός απέτυχε. Και ο Ήμρε Κόμορα ετοιμάζει και μια δεύτερη αλλαγή. Θα μπει στο παιχνίδι ο Δρακόπουλος με το νούμερο 14 για να αντικαταστήσει το Μητρόπουλο. Δρακόπουλος λοιπόν αντί Μητρόπουλου στο 27ο λεπτό του δεύτερου μέρους. Από ό,τι βλέπετε δείχνει να κουτσένει ο Μητρόπουλος. Ίσως ζήτησε και την ανταλλαγή. Δρακόπουλος λοιπόν αντί Μητρόπουλου και το παιχνίδι συνεχίζεται με τον Σαμαρά. Ο Βλάχος, ο Μαραγκός, ο Κουρμπανάς στο άστοχο δεξιό σουτ. Βλέπουμε εδώ τον αμυντικό του Παναθηναϊκού. Ο Ράντος που δεν χρειάστηκε σε πολλές περιπτώσεις, πάντως για μένα προσωπικά στη φάση εκείνη που έδειξε μεγάλη αξία τερματοφύλακα ήταν στο σκαφτό σουτ που επεχείρησε ο Αντωνίου στο πρώτο ημίχρονο και πέταξε την μπάλα κόρνερ. Σαμαράς. Παλιά για τον Αντωνίου, μαρκάρει ο Σαβίδης. Και έχουμε κόρνερ. Είναι το πρώτο κόρνερ που κερδίζει ο Παναθηναϊκός στο δεύτερο μέρος. Τέταρτο συνολικά που ετοιμάζεται να χτυπήσει ο Σαραβάκος. Αυτός είναι
ο Ράντος. Γίνονται διάφορες καραμπόλες εκεί. Τελικά η μπάλα από τον Κοφίδη στον Τέταρη. Σε θέση offside υποδείχτηκε ο Δρακόπουλος από τον επόπτη γραμμών. Πήγαινε πες του κάτω, πήγαινε πες του κάτω ότι έγινε λάθος. Μιλούσα για τον Αμπαδιωτάκη ότι έκανε. Προσπάθεια με τον Σαμαρά. Πήρε ο Καραταΐδης. Ο Ντέταρη. Έκοψε ο Γιωργαμλής. Κουρμπανάς. Μαραγκός έχασε. Ο Κοφίδης και offside ποιος? Υποδείχθηκε ο Αναστόπουλος από τον επόπτη γραμμών. Τριακοστό λεπτό. Ο Χατζη Αθανασίου στο Σαμαρά. Τσαλουχίδης. Πλάγιο out για τον Παναθηναϊκό. Υπολείπεται ακόμα ένα τέταρτο και ο Χατζη Αθανασίου στο πλάγιο. Τσαλουχίδης. Δρακόπουλος και πλάγιο out από το Σαραβάκο. Ο Αποστολάκης στο πλάγιο out παίρνει και φόρα. Αντωνίου, Ντέταρη, Αποστολάκης. Διώχνει μακριά. Χατζιαθανασίου και Αναστόπουλος μονομαχούν. Παραλίγο να χάσει την μπάλα ο Χατζιαθανασίου από τον Κοφίδη. Την τελευταία στιγμή κατάφερε να τη συγκρατήσει. Προσπαθεί ο Κουρμπανάς να βρει κάποιον και βρίσκει τον Μαραγκό, που ανατρέπεται από τον Δρακόπουλο. Αντωνίου, Βλάχος, Μαραγκός, Αντωνίου. Έκοψε ο Τσιαντάκης, διώχνει ο Δρακόπουλος. Καλιτζάκης, δεν μπόρεσε ο Μαραγκός. Σαβίδης, Αλεξίου. Λάθος μπαλιά του Αλεξίου. Καλιτζάκης, κακό κοντρόλ. Πλάγιο out από τον Τσιαντάκη. Τριακοστό τρίτο λεπτό από το στάδιο Καραϊσκάκη. Παρακολουθείτε τον πρώτο ημιτελικό αγώνα του κυπέλου μεταξύ Ολυμπιακού Παναθηναϊκού. Το σκορ μέχρι στιγμής 2-1. Μαραγκός. Λάχος. Έκοψε ο Τσαλουχίδης. Πάντα όμως στο επιθετικό προσκήνιο ο Παναθηναϊκός με τον Γιωργαμλή και τον Σαραβάκο. Αποστολάκης. Κοφίδης. Για να δούμε αν θα αλλάξει παιχνίδι ο Δρακόπουλος. Δίνει στον Τσιαντάκη. Ξανά στο ίδιο σημείο Αποστολάκης. Η μπάλα είναι εκτός αγωνιστικού χώρου και το πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Σαμαράς. Σαβίδης πιο γρήγορος από τον Αντωνίου. Έδωσε και πήρε από τον Κοφίδη. Ψάχνει και βρίσκει τον Αναστόπουλο. Αναστόπουλος για τον Τέταρη με μια μπαλιά δυνατή που δεν την προφταίνει.
Έχουμε πλάγιο out για τον Παναθηναϊκό. Η δυνατή παλιά του Αναστόπουλου δεν μπορούσε να την προφτάσει ο Ντέταρη. Ο Βλάχος σε μια μπαλιά με προορισμό το Σαμαρά. Έκοψε όμως εκεί έξυπνα και ο Τσαλουχίδης. Προσπάθησε ο Κοφίδης και ο Ντέταρη στον Αναστόπουλο, που δεν μπόρεσε να αξιοποιήσει την μπαλιά. Το φάουλ στο Σαμαρά από τον Τσαλουχίδη και η αντίδραση του Σαμαρά στον Τσαλουχίδη. Για να δούμε τι θα πει ο κύριος Νικάκης. Αν μπορούμε να ξαναδούμε τη φάση αυτή. Να λοιπόν η φάση. Έγινε το αντικανονικό μαρκάρισμα. Σηκώνεται ο Σαμαράς και καθώς σηκωνόταν έριξε τον Τσαλουχίδη. Από τον Γεωργαμλή ο Βλάχος και τώρα μια προσπάθεια του Βαζέχα για τον Αντωνίου. Κουρμπανάς, Κοφίδης, Δρακόπουλος, Σαβίδης. Ντέταρη θέλει να αλλάξει το παιχνίδι, αλλά δεν υπάρχει κανείς στη δεξιά πλευρά. Ξαναγυρίζει λοιπόν από εκεί που άρχισε, από την αριστερή, με τον Σαβίδη τώρα και τον Δρακόπουλο. Πρεσάρουν οι παίκτες του Παναθηναϊκού, έτσι παίρνουν και την μπάλα από τον Δρακόπουλο και βγαίνουν με τον Αντωνίου στην επίθεση. Αντωνίου και ο Βαζέκα, το σουτ δυνατό αριστερό αλλά άστοχο. Να λοιπόν ότι οι παίκτες του Ολυμπιακού χωρίς να καλύπτουν όλους τους χώρους του γηπέδου προσπαθούν να αναπτυχθούν σε μικρό χώρο, έτσι καθώς πρεσάρουν οι αντίπαλοι είναι λογικό να χάνουν την μπάλα. Ο Ράντος και ο Αποστολάκης. Κεφαλιά του Τσιαντάκη, πλάγιο out. Φτάσαμε στο 36ο λεπτό του δεύτερου μέρους. Αν αφαιρέσει κανείς τον γκολ του Αναστόπουλου, τον γκολ δηλαδή που σημειώθηκε στο 12ο λεπτό, πολύ δύσκολα θα βρει κάποια άλλη καλή φάση. Βλάχος Αντωνίου. Σαμαράς, μαρκάρει ο Τσαλουχίδης και έχουμε πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Κουρμπανάς για τον Καλιτζάκη. Μαραγκός και το πλάγιο out από τον Δρακόπουλο με την προβολή μπροστά στον Αντωνίου. Ο Ιάκωβος Χατζιαθανασίου ετοιμάζεται για το πλάγιο. Πολλοί παίχτες μέσα στην περιοχή του Ράντου. Αλεξίου, ο Βαζέχα, έπεσε πάνω του Αποστολάκης. Μαραγκός και Αμπαδιωτάκης. Πολύ πιο νέος, πολύ πιο φρέσκος ο Μαραγκός από τον Αναστόπουλο. Τον ξεπέρασε στα 5 μέτρα που χρειάστηκε να λειτουργήσουν και δύο παίχτες. Βλάχος. Αντωνίου και Αλεξίου μονομαχούν. Η μπάλα είναι out. Αποστολάκης στην επαναφορά. Πλησιάζουμε για το 31ο λεπτό. Ξαναθυμίζουμε ότι το αποτέλεσμα είναι 2-1 υπέρ του Ολυμπιακού.
και γκολ πέτυχαν ο Αντωνίου στο 15ο. Ισοφάρισε ο Ντέταρη στο 26ο λεπτό, αυτά στο πρώτο ημίχρονο, για να έρθει ο Αναστόπουλος στο 12ο λεπτό της επανάληψης να πετύχει το 2-1. Τον Αναστόπουλο που μονομαχεί εδώ με τον Χατζιαθανασίου. Ο Χατζιαθανασίου τελικά αναγκάστηκε να παραχωρήσει πλάγιο out, καθώς στη φάση μπήκε και ο Τσιαντάκης. Κοφίδης και Τσιαντάκης και κόρνερ από τον Γιωργαμλή. Ο Αμπαδιωτάκης και από την άλλη πλευρά ο Ντέταρης στην εκτέλεση του κόρνερ. Η κεφαλιά από τον Τσιαντάκη, θα πέσει ο Αμπαδιωτάκης και θα εξουδετερώσει. Η κεφαλιά του Τσιαντάκη βέβαια δεν ήταν δυνατή έτσι ώστε να ανησυχήσει ιδιαίτερα ο τερματοφύλακας του Παναθηναϊκού. Αντωνίου, Βαζέχα, Χατζιαθανασίου και μπήκαμε στο τελευταίο πεντάλεπτο με το Βλάχο σε μια προσπάθεια και τώρα τον Γιωργαμλή. Πάλι Βλάχος, προβολή από τον Αλεξίου, πλάγιο out για τον Παναθηναϊκό. Χατζιαθανασίου και χωρίς καμιά δυσκολία ο Ράντος. Για να δούμε εδώ, Ντέταρη και Κουρμπανάς. Ο επόπτης σηκώνει τη σημαία και καταλογίζει φάουλ στον Ντέταρη που έγινε στον Κουρμπανά και είναι ευκαιρία για σας να δείτε κάτι που σας ενδιαφέρει. Στον Βαζέχα. Τέσσερα λεπτά πριν από το τέλος. Αντωνίου. Γιωργαμλής. Έγινε το δυνατό σούτ, η μπάλα out. Βλέπετε και εσείς το Ράντο που δεν βιάζεται. Η ομάδα του κερδίζει. Βέβαια οι λογαριασμοί παραμένουν ανοιχτοί και θα κλείσουν στον αγώνα ρεβάν, στον επαναληπτικό αγώνα που θα γίνει στο Ολυμπιακό στάδιο. Θυμίζουμε ότι είναι οι πρώτοι αγώνες της ημιτελικής φάσης του Κυπέλλου Ελλάδος. Από το στάδιο Καραϊσκάκη η τηλεόραση του Αντένα σας μεταδίδει τον αγώνα Ολυμπιακού Παναθηναϊκού και ο κύριος Νικάκης δείχνει κίτρινη κάρτα στον Μαραγκό, προφανώς για διαμαρτυρία του παίχτη, διότι τίποτα άλλο δεν μπορούσε να συμβαίνει καθώς η μπάλα βρίσκεται στην περιοχή του Ολυμπιακού. Αποστολάκης, Κουρμπανάς, Χατζιαθανασίου. Δεν μπόρεσε ο Σαραβάκος, καλά μαρκαρισμένος από τον Καραταΐδη που του πήρε και την μπάλα. Σαβίδης. Εδώ είναι ο Ντέταρη που δεν μπόρεσε να ξεφύγει από τον Κουρμπανά. Ήρθε όμως ο Τσιαντάκης. Να ο Ντέταρη, νέα προσπάθεια αυτή τη φορά και δόθηκε το φάουλ. Έτσι δεν μετράει το γκολ του Τσιαντάκη. Είχε υποδειχθεί το φάουλ από τον κύριο Νικάκη. Εδώ βλέπουμε τον πάγκο του Παναθηναϊκού. Ο κύριος Νικάκης, ο οποίος δεν άφησε στη φάση αυτή να εξελιχθεί το πλεονέκτημα. Δεν έκανε δηλαδή χρήση του πλεονεκτήματος. Είχε σφυρίξει, έτσι το γκολ του Τσιαντάκη δεν μέτρησε. Ξανά η φάση, δείτε εδώ λοιπόν πως ο Ντέταρη μπαίνει στη φάση ο Τσιαντάκης και δεν διστάζει να πλασάρει τον Αμπαδιωτάκη. Αλλά όπως σας είπα, ο κύριος Νικάκης είχε σφυρίξει. Για να ξαναδούμε τη φάση αυτή λοιπόν. Εδώ είναι ο Ντέταρη, μαρκάρεται αντικανονικά και πέφτει. Έρχεται ο Τσιαντάκης από πίσω. Δεν αφήνει ο διαιτητής την εξέλιξη της φάσης. Και στο θέμα του πλεονεκτήματος θα πρέπει να πει κανείς ότι τα όρια είναι δυσδιάκριτα μεταξύ της πρωτοβουλίας που παίρνει ο διαιτητής
για να αποφανθεί και να αποφασίσει πότε πρέπει να αφήσει πλεονέκτημα και πότε δεν πρέπει. Και εδώ ο πάγκος του Ολυμπιακού και ο Κώστας Πολυχρονίου. Καθώς λοιπόν οι διαιτητές τελικά είναι αυτοί που αποφασίζουν για όλα και για όλους, πολλές φορές δημιουργούνται παρεξηγήσεις από το γεγονός ότι άλλοτε αφήνουν και άλλοτε δεν αφήνουν το πλεονέκτημα. Ένα φάουλ λοιπόν για τον Ολυμπιακό, καθώς με το χρονόμετρο του σταδίου Καραϊσκάκη δείχνει να έχουν συμπληρωθεί τα 90 λεπτά. Είναι ο Σαβίδης και είναι και ο Αποστολάκης. Σαβίδης λοιπόν στο φάουλ, η μπάλα κόρνερ από τον Αμπαντιωτάκη. Ο τερματοφύλακας του Παναθηναϊκού απέκρουσε σε κόρνερ το φάουλ του Σαβίδη που το βλέπουμε εδώ. Τελευταίο κόρνερ και άλλη μια φορά η φάση. Τελευταίο κόρνερ